Γεια σας, είμαι η Χαρά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Είμαι εδώ και σήμερα για να μιλήσουμε για κάτι ακόμα σε αυτό το κανάλι το όλο καινούριο, το οποίο ουσιαστικά έγινε για να να μοιραστώ μαζί σας, να μοιράζομαι διάφορα μηνύματα που μπορεί να μου έρχονται μέσω της διαίσθησής μου ή να συζητάω έτσι μαζί σας κάποιες συνειδητοποιήσεις. Διάφορα πράγματα που μου έρχονται με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο και εύχομαι να βρίσκετε κάποια από εσάς βοηθητικά. Το θέμα για σήμερα, λοιπόν, έχει να κάνει με το εξής. Φυσάει σήμερα αρκετά. Λοιπόν, το θέμα έχει να κάνει με το εξής. Έχει να κάνει με κάποιους ανθρώπους που φτάνουν σε ένα σημείο της διαδρομής τους στη ζωή αυτή που είναι πια εντελώς αδιέξοδο, που δεν βλέπουν κανέναν δρόμο. Κανέναν δρόμο που να τους ταιριάζει, που κοιτούν πίσω και βλέπουν ότι ο δρόμος που περπάτησαν δεν ήταν για αυτούς, δεν τους έβγαλε κάπου καλά. Κοιτούν τις επιλογές τους και δεν χαίρονται ιδιαίτερα. Και δεν μιλάω εδώ για ανθρώπους που απλά κάθονται και κατηγορούν τον εαυτό τους και μένουν στάσιμοι. Μιλάω όμως για αυτούς τους ανθρώπους που κοιτούν πίσω και δεν βλέπουν κάτι που δεν τους ταιριάζει πια. Κοιτούν μπροστά και δεν βλέπουν επίσης κανέναν δρόμο που να είναι για αυτούς. Βλέπουν βέβαια δρόμους στρωμένους και έτοιμους, που όμως είναι των άλλων. Βασίζονται πάλι στο παρελθόν ουσιαστικά, σε πεποιθήσεις, σε προγραμματισμούς, είτε αυτά είναι εσωτερικευμένα από άλλους ανθρώπους, είτε είναι τελείως άλλων ανθρώπων δρόμοι. Και ψάχνουν ένα δικό τους μονοπάτι, ξυπνούν σε μια κατάσταση που θέλουν να μπουν σε μια νέα περιπέτεια. Μιλάω λοιπόν για ανθρώπους που αγαπούν τη ζωή, που θέλουν να προχωρήσουν και να ζήσουν διαφορετικές εμπειρίες από αυτές που είχαν ζήσει μέχρι στιγμής. Εκεί λοιπόν υπάρχει κάτι μαγικό, που δεν είναι ακριβώς μαγικό γιατί το κάνουμε εμείς με τα χεράκια μας, που είναι το εξής. Κοιτάω μπροστά και δεν βλέπω κανέναν δρόμο. Και τι βλέπω? Βλέπω εμένα. Τι έχω δηλαδή? Έχω εμένα. Έχω τα εργαλεία που έχω πάρει από τις προηγούμενες εμπειρίες μου. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα αυτό, να μπορούμε, είναι πολύ σημαντικό, γενικά είναι πολύ έξυπνο να το κάνουμε, σοφό θα έλεγα, το να μπορούμε από τις εμπειρίες μας να παίρνουμε τα εργαλεία αυτά που μας χρειάζονται για να προχωρήσουμε και μετά να τις αφήνουμε πίσω. Αυτό που βλέπω λοιπόν είναι εμένα και τα εργαλεία μου. Και ποια είναι η σκέψη μου τώρα? Θέλω έναν δρόμο που να ταιριάζει ακριβώς σε μένα. Θες έναν δρόμο που να είναι ο δικός σου, μοναδικός δρόμος, να έχει πάνω το όνομά σου. Φτιάξ' τον. Η σκέψη είναι αυτή. Παίρνω τα εργαλεία μου και αρχίζω και σκάβω δρόμο. Φτιάξ' τον. Να έχει επάνω
την υπογραφή σου, το δικό σου όνομα και εντάξει, προφανώς εδώ δεν μιλάω για κάτι επιφανειακό με την έννοια του χειριστικού. Δεν μιλάω για το να προσπαθήσεις να χειριστείς κάτι και να παραστήσεις ότι κάτι είναι δικό σου κλπ. Εδώ μιλάω για αυθεντικότητα και πάντα σε αυτό το κανάλι θα μιλάω για αυθεντικότητα. Φτιάξε τον δρόμο σου, τον δικό σου, μοναδικό, αυθεντικό δρόμο. Μπορείς. Σίγουρα θέλει δουλειά, σίγουρα θέλει σθένος, θέλει άντερα, θέλει όρεξη και φαντασία. Και κυρίως και πάνω απ' όλα αυτό που θέλει είναι το να ξεκουνηθούμε. Το να βγούμε από το comfort zone, γιατί από τη ζώνη άνεσής μας. Γιατί οτιδήποτε μας είναι οικείο με την έννοια αυτή, οικείο με την έννοια της ζώνης ασφαλείας. Το καταλαβαίνουμε, το ξέρουμε, το νιώθουμε ποιο είναι αυτό. Μπορούμε να το καταλάβουμε. Οτιδήποτε είναι κάτι τέτοιο, σημαίνει ότι θα μας οδηγήσει πάλι σε έναν δρόμο παρόμοιο με τον προηγούμενο ή ίδιο με τον προηγούμενο και θα λουπάρουμε απλά και θα κάνουμε συνέχεια τους ίδιους κύκλους. Και μιλάω εδώ για ανθρώπους που όντως έχουν δει, που βρίσκονται σε αυτό το σημείο, στο σημείο 0 ουσιαστικά, που έχουν φύγει από την προηγούμενη ζωή τους, την έχουν αφήσει πίσω και θέλουν να ξεκινήσουν μια νέα περιπέτεια, γιατί αυτό είναι τελικά όλο και είναι όμορφο, και απλά δεν τους αρέσει, δεν είναι για αυτούς κανένας από τους δρόμους που βλέπουν γύρω τους. Αυτό είναι λοιπόν το μήνυμα για σήμερα. Φτιάξε το δρόμο σου, δώσ' του το όνομά σου και αν περάσω από εκεί θα χαρώ να ρίξω μια ματιά, να κάνω ένα πέρασμα. Αυτά λοιπόν. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν εδώ και με ακούσατε και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά, να περνάτε όμορφα. Γεια σας!